Γεια σας. Με λένε Δήμητρα Βασιλιάδου, είμαι 35 χρονών. Λατρεύω το θέατρο, αλλά πάνω απ' όλα μ' αρέσει η ζωγραφική. Νατάσα, κορίτσι μου, μην κουνιάσαι λίγο, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ, ο Γιώργος μαγειρεύει, μου έχει σπάσει τη μύτη. Γεια σας, με λένε Νατάσα Ζούπη και είμαι Avatar. Και τα Avatar δεν έχουν ηλικία. Γεια σας, με λένε Γιώργο Τσιάφκα, είμαι 42 ετών, μου αρέσει πάρα πολύ το θέατρο, αλλά αγαπώ και τη μαγειρική μου. Αναστασία, θες να δοκιμάσεις λίγο? Γεια σας, με λένε Αναστασία Τσούτσι και μου αρέσει και εμένα το θέατρο. To be or not to be, that's the question. Αλλά πέρα από το θέατρο, μου αρέσει και το δημιουργώ. Τα διάφορα. Γεια σας, είμαι ο Θωμάς Παλατζάς, αγαπώ το θέατρο, αλλά γουστάρω τρελά να γράφω και να παίζω μουσική. Στην Ελλάδα δεν είναι πια καλά, μας έχει φύγει όλη μας η μαγιά κι όταν συνέλθουμε από την κρίση τότε θα ψάξουμε να βρούμε λύση και μη μασάς, στο λέω μη μασάς, ξανά one more time μη μασάς, στο λέω μη μασάς, ξανά. Είμαστε Θεατρική. Ομάδα Carpe diem. Από την Θεσσαλονίκη.